Δεχόμαστε την πρώτη μας αθλήτρια. Και στην πρώτη θέση, η Κουβέλη Βασιλική, γυμνάστρια. Συγχαρητήρια. Υποδεχτείτε λίγο το πιο δερμόχειρο ερώτημα. Συγχαρητήρια, άνετα συγχαρητήρια. Κουβέλη Βασιλική, στην πρώτη θέση, στο δεύτερο διάπλου Βορείου Βοηθούς Χιλίας Αγάκης 2012. Με χρόνο 4 ώρες και 34 λεπτά. Η Κουβέλη Βασιλική με πανελλήνιες νίκες στην κλασική κολύμβηση στην κατηγορία Open. Με δεύτερη πανελλήνια νίκη στην Open στα 5 χιλιόμετρα ανοιχτής θάλασσας. Έχει συμμετάσχει στους διάπλους του Ρωμαίου 2008 και 2010 που κατέκτησε την πρώτη θέση στις γυναίκες. Στο διάπλο του Μαλιακού Κόλπου που κατέκτησε πάλι την πρώτη θέση στις γυναίκες. Συμμετείχε στο διάπλο Μακρονήσου Λαβρίου και κατέκτησε την πρώτη θέση στη γενική κατάταξη το 2010. Συμμετείχε στο χειμερινό διάπλο Βουλιαγμένης και κατέκτησε την πρώτη θέση στις γυναίκες. Και στο διάπλο του Μαλιακού Κόλπου πάλι την πρώτη θέση. Συγχαρητήρια.